Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στο Δικηγορικό Σύλλογο Αθηνών, που έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να παρουσιάσουμε το βιβλίο «Έτσι αγαπάμε εμείς την Ελλάδα». Το βιβλίο αυτό πραγματικά δίνει την αφορμή για μία σειρά ιστορικών αναστοχασμών, μελαγχολικών είναι η αλήθεια, δεδομένου ότι δεν έχουμε μία αυθύπαρκτη ποινική δίκη εκτάκτου ενδιαφέροντος. Η συγκεκριμένη δίκη, η οποία απασχόλησε όχι μόνο την ελληνική αλλά και τη διεθνή κοινή γνώμη, είναι μια δίκη η οποία διεξάγεται εν μέσω διεθνών επιρροών. Ένα πρώτο βασικό ερώτημα είναι αν η περίοδος 1946-1949 τερμάτισε πραγματικά τον εμφύλιο πόλεμο, τον εμφύλιο σπαραγμό. Φοβάμαι ότι η απάντηση είναι όχι. Το 49 έχουμε λήξη των στρατιωτικών επιχειρήσεων, συγκεκριμένα στα τέλη Αυγούστου του 1949. Όμως οι επιπτώσεις του εμφυλίου στο πεδίο των ελευθεριών ήταν ιδιαίτερα αισθητές στις δεκαετίες του 1950 έως το 1960. Όπως επισημαίνει πολύ εύκολα ο καθηγητής Νίκος Αλεβιζάτος, τα έκτακτα μέτρα του 1946 και έως το 1949, τα οποία συγκροτούσαν ένα παρασύνταγμα, διατηρήθηκαν, ενώ στην καθημερινότητα παρέμενε ανέγκυκτος ένας αδυσόπιτος διαχωρισμός των πολιτών με βάση την πολιτική και ιδεολογική τους θέση, οι εθνικόφρονες και τα μοιάσματα. Νομοθετικά, επομένως, ο εμφύλιος πόλεμος συνεχίστηκε ως τη δεκαετία του 1960. Ο αναγκαστικός νόμος 509 διατήρηκε σε ισχύ, αλλά συνέχισε να εφαρμόζεται προκειμένου να διατηρηθεί εκτός νόμου το Κομμουνιστικό Κόμμα. Μετά τη λήξη του εμφυλίου, ο αναγκαστικός νόμος 509 συνιστά πλέον απειλή κατά της ΕΔΑ, που είναι ένα νόμιμο κοινοβουλευτικό κόμμα, που έφερε την κατηγορία ότι ενεργεί κατ' εντολή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Ιστορικά είναι διαπιστωμένο ότι η κυβέρνηση της πλειοψηφίας της ΕΡΕ, παρά τις αντιδράσεις του Κέντρου και της ΕΔΑ, ψήφισε διεύρυνση εφαρμογής του αναγκαστικού νόμου 509. Η διατήρηση του γάμα ψηφίσματος αλλά και του αναγκαστικού νόμου 509 διατηρήθηκαν σε ισχύ όχι μόνο για να εξυπηρετηθούν οι δικαστικοί σκοποί κατά των στελεχών της αριστεράς, ήταν επιπλέον και πολιτικοί, προκειμένου να ασκηθεί ψυχολογικός εξαναγκασμός μέσω της επικρεμάμενης απειλής εφαρμογής τους. Μέσα σε αυτό το κλίμα ενεργοποιήθηκε εκ νέου την δεκαετία του 1950 ο περίφημος νόμος 375 περί κατασκοπίας, ο οποίος πρέπει να σημειώσουμε είχε θεσπιστεί από τη δικτατορία του Μεταξά το 1936. Την ώρα που ο πόλεμος της Κορέας βρισκόταν στο αποκορύφωμά του, τέλη του 1951, ενεργοποιείται εκ νέου το έγκλημα της κατασκοπίας. Μια νομοθεσία εκτάκτου ανάγκης για να αντιμετωπιστεί ο εσωτερικός εχθρός, παρά τον τερματισμό της εμφύλιας σύγκρουσης. Η κατάσταση αυτή δεν δίδει την καλύτερη εικόνα της Ελλάδος στους διεθνείς οργανισμούς και αυτό είναι κάτι που οι εσωτερικές κυβερνήσεις της Ελλάδος εκείνης περίοδου οφείλουν να το εκτιμήσουν. Κατά σύμπτωση όμως είναι η ίδια περίοδος που ο μακαρθισμός στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής διανύει τις λαμπρότερες ημέρες του. Παρά την ψήφιση του νέου ποινικού κώδικα την 1η-1η του 1951, ο αναγκαστικός νόμος 375 διατηρείται σε ισχύ. Είναι εντυπωσιακά ενδιαφέρον ότι προβλέπεται η ποινή του θανάτου για όποιον προμηθευόταν ή μετέδιδε στρατιωτικά ή άλλα μυστικά εντός εισαγωγικών επισκοπό κατασκοπίας, ακόμη και σε περίοδο ειρήνης. Γιατί όμως ο νόμος 375 ήταν πράγματι χρήσιμος στην περίοδο εκείνη? Αυτό οφείλεται στο ότι ήταν ένας ιδιαιτέρως λεπτομερής νόμος? Εκτός αυτού προβλέπει την επιβολή αυστηρών ποινών σε συνδυασμό με την αποκλειστική αρμοδιότητα των στρατοδικείων. Ο νόμος δεν ίσχυσε απροσχημάτιστα.
όταν στην 13η-11η του 51 σε μια επιχείρηση αστυνομίας για εξάρθρωση παρανόμου δικτύου του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος βρέθηκαν δύο πομπή, η αφορμή ήταν υπέρ επαρκής. Σε μια εποχή που ο Νικόλαος Πλαστήρας προσπαθούσε να θεσμοθετήσει μέτρα επιοικίας που αποτελούσαν άλλωστε και σύνθημα κυρίαρχο κατά την προεκλογική εκστρατεία του Αυγούστου και Σεπτεμβρίου του 51, και ενώ είχε σε μεγάλο βαθμό μειωθεί ο αριθμός των εκτελέσεων, ακραίοι στρατιωτικοί κύκλοι άσκησαν πίεση στην κυβέρνηση για την εφαρμογή του νόμου 375. Ο νόμος, αλλά κυρίως η εφαρμογή του, εξίσωσε τους κομμουνιστές με κατασκόπους. Έτσι τους απαξίωνε στην κοινή γνώμη. Διατηρούσε τη λειτουργία των στρατοδικείων. Αποτέλεσμα της εφαρμογής του νόμου 375 ήταν ο Μπελογιάννης και 28 συγκατηγορούμενοι του να δικαστούν εκ νέου για κατασκοπία 15 Φλεβάρι έως 1η Μάρτη του 1951. Η ετιμιγορία προέβλεπε την καταδίκη σε θάνατο 4 κατηγορουμένων, ανάμεσα στους οποίους ήταν και ο Νίκος Μπελογιάννης. Το μήνυμα που εξέπεμπε η απόφαση ήταν ότι επιβαλόταν θανατική ποινή για την πολιτική δράση τους, καθώς η δράση αυτή τιμωρείται από το νόμο 375. Αξίζει να σημειωθεί ότι καταδικάστηκαν πολίτες για προσφορά σε διάπραξη κατασκοπίας. Φανταστείτε πόσο σαθρό και ανύπαρκτο αποδεικτικό υλικό ήταν αρκετό προκειμένου να θεμελιωθεί η ενοχή για την πράξη της προσφοράς σε διάπραξη. Η νομοτυπική μορφή του εγκλήματος ήταν τόσο κενή περιεχομένου που οποιοδήποτε αποδεικτικό υλικό ήταν απολύτως επαρκές για να οδηγηθεί το δικαστήριο σε καταδικαστική κρίση. Η δίκη του Μπελογιάννη ήταν η πρώτη μια σειράς δικών της δεκαετίας του 1950-60 για παράβαση του 375 περί κατασκοπίας. Ιδιαίτερη σημασία έχει, και αυτό αναδεικνύεται με εξαιρετικό τρόπο στο βιβλίο που παρουσιάζουμε απόψε, ότι η λήψη της απόφασης, η διαμόρφωση της δικανικής πεποίθησης δεν βρίσκεται σε αποδείξεις, αλλά απλώς στον φάκελο των κατηγορουμένων, του οποίου το περιεχόμενο συντίθεται από υποδείξεις, πληροφορίες αστυνομικών αρχών που δεν αρκούν μόνο για την ενοχή, αλλά θεμελιώνουν και την επικινδυνότητα, και συνεπώς αυτή η πολιτική επικινδυνότητα οδηγεί στο εκτελεστικό απόσπασμα. Στα στρατοδικεία της περίοδου 1950-1960 έχουμε δίκες θορυβώδεις, μαζικές, που οδηγούν σε συνοπτικές εκτελέσεις. Απ' τη μία έχουμε την καταγγελία της συνωμοσίας του διεθνούς κομμουνισμού και σε αντίθεση έχουμε κατηγορουμένους που υπερασπίζονται την ιδεολογία τους. Ο νόμος 375 έπαψε να εφαρμόζεται με την άνοδο της Ένωσης Κέντρου στην εξουσία. Κυρίες και κύριοι, θεωρώ χρέος μου ως απλός δικηγόρος να επισημάνω μερικά χαρακτηριστικά αυτής της δίκης, τα οποία περιέχονται και στο βιβλίο. Από τα πρακτικά της δίκης Μπελογιάννη της 15ης Δευτέρου ως 1η Μαρτίου, και την 1η Μαρτίου του 52, επισημαίνω ότι στη σύνθεσή της συμμετέχει στρατιωτικός δικαστικός σύμβουλος 1ης τάξεως, που είναι το ίδιο πρόσωπο που το 1965 συντάσσει ύστερα από εντολή του φιλοβασιλικού Υπουργού Εθνικής Άμυνας Πέτρου Γαρουφαλιά το πόρισμα για την οργάνωση Ασπίδα. Δεν είναι μόνο αυτό. Ποιο είναι το περιεχόμενο, η νομοτυπική μορφή της κατασκοπίας? Μυστικές πληροφορίες στρατιωτικής, πολιτικής, διπλωματικής ή οικονομικής σημασίας, ενδιαφέρουσες για την εξωτερική πολιτική και ασφάλεια της χώρας. Αυτός είναι ο συγκεκριμένος και απαιτούμενος ακριβής καθορισμός της πράξεως. Τα πάντα μπορεί να θεωρηθούν ως περιεχόμενο μυστικού, το οποίο μπορεί να αξιοποιηθεί από ξένη αρχή. Το δικαστήριο είναι ακριβές ότι επήγεται όχι μόνο για να εκφωνήσει την περί ενοχής κρίση του, αλλά κυρίως για να προχωρήσει στην υλοποίηση της ποινής,
δηλαδή την εκτέλεση. Και αυτό γιατί το κάνει? Προκειμένου να μην υπάρχει χρονικό περιθώριο να αποτραπεί το ενδεχόμενο πολιτικής παρέμβασης της κυβέρνησης πλαστήρα. Υπάρχουν ειδικότεροι μου να εξηγήσουν ότι η κυβέρνηση πλαστήρα, η κυβέρνηση ΕΠΕΚ ήταν μια ρευστού, μια υδραργυρικού πολιτικού περιεχομένου κυβέρνηση που άλλοτε υπερίσχε η συντηρητική της πτέρυγα και άλλοτε επικρατούσαν οι αμμογενείς. Συνεπώς δεν θα μπορούσε το καθεστώς να αναμείνει ποιο κομμάτι, ποιο τμήμα του εσωτερικού της ΕΠΕΚ θα επικρατήσει. Διότι αν επικρατούσε το αιμογενές κομμάτι, θα επεδίωκε την αποτροπή των εκτελέσεων. Οπότε το όλο εγχείρημα έχει αποτύχει. Η δίκη αυτή θα ήταν κρίσιμο, και δεν θα σας κουράσω πολύ περισσότερο, να δούμε ποια ποιοτικά χαρακτηριστικά είχε ως προς το είδος των αποδείξεων. Ακούστε παρακαλώ ένα διάλογο. Πρόεδρος, μέσα στα σημειώματα τα οποία ετέθησαν υπόψη του δικαστηρίου, αναφέρεται εις πολλά από αυτά οι λέξεις «φουστανελάς», λέει ο κύριος πρόεδρος απευθυνόμενος σε μάρτυρα. Αυτός ο φουστανελάς είναι πρόσωπον, γιάφκα ή τίποτε άλλο? Μάρτης. Πράγματι, με τεπιμονή συσχολήθηκαν και εγώ και άλλοι με το θέμα αυτό. Δεν μπορέσαμε όμως να καταλήξουμε συμπέρασμα. Δηλαδή, τι εκρύβεται κάτω από τον όρο αυτό? Είναι γιάφκα ή είναι άνθρωπος, αρσενικός, θηλυκός, τίποτε? Είναι ένα ατύχημα της ανακρίσεως. Πρόεδρος, έχετε υπόψη σας τίποτε, είτε σημείωμα είτε άλλη πληροφορία η οποία αφορά το φουστανελά και η οποία δεν ετέθη υπόψη του δικαστηρίου? Απάντησε, τίποτα δεν υπάρχει. Η απολογία του κατηγορουμένου, του Νίκου Μπελογιάννη, είναι απολύτως αποκαλυπτική της ποιότητας της ποινικής δίκης και της στάθμης της δίκαιης δίκης. Η δίκη αυτή είναι μια, κατά τη γνώμη μου, τουλάχιστον καινούργια έκδοση της προηγούμενης δίκης. Είναι η δεύτερη δίκη Μπελογιάννη. Έκδοση όμως βελτιωμένη και οφείλει να ομολογήσει κανείς επιτελικά οργανωμένη. Ένας κατηγορούμενος, και όχι μόνο κατηγορούμενος, θα είχε να κάνει μερικές παρατηρήσεις πάνω στη δίκη αυτή. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι οργανώθηκε βιαστικά και δεν δόθηκε καιρός να δούμε τους δικηγόρους μας, που μας επισκέπτονταν με το δελτίο στην ασφάλεια, ο ένας πίσω από τον άλλον. Ακόμη ούτε αν συγκεντρώσουμε τα απαραίτητα στοιχεία δεν μας δόθηκε καιρός, τα οποία θα μας έδιναν τη δυνατότητα να αντικρούσουμε τους μάρτυρες κατηγορίας. Η σπουδή αυτή είναι τελείως ανεξήγητη, εκτός αν πιστέψει κανείς σε αυτά που γράφει ο Παπανδρέου στο προηγούμενο φύλλο της Ελλάδος, ότι χρειάστηκε ξένη θέληση για να γίνει δίκη. Μια άλλη παρατήρηση που έχει να κάνει ένας κατηγορούμενος είναι η καταθλιπτική ατμόσφαιρα μέσα στην οποία διοργανώθηκε και διεξάγεται η δίκη, όχι από την πλευρά του δικαστηρίου, αλλά από το γεγονός ότι η προανάκριση αλλά και η τακτική ανάκριση έγιναν μέσα από τα απομονωτήρια της ασφάλειας και από το γεγονός ακόμη ότι κρατούνται εκεί κατηγορούμενοι και από τον τρόπο με τον οποίο μεταφέρονται εδώ, που είναι πολύ θεαματικός και τρομοκρατικός. Η σύνθεση του ακροατηρίου έκανε και τις εφημερίδες ακόμα να διαμαρτύρονται. Όλα αυτά πολλούς κατηγορουμένους τους εμποδίζουν να έχουν και ελευθερία βούλησης και σκέψης ακόμα. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτές οι παρατηρήσεις που κάνει ο Νίκος Μπελογιάννης απολογούμενος είναι αυτό το οποίο μετά από πάρα πολλά χρόνια κατέληξε και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου που αποτελεί την πεμπτουσία της δίκαιης δίκης. Η δυνατότητα ο κατηγορούμενος να έχει πρόσβαση, άνετη πρόσβαση στη δικογραφία. Με τη δικογραφία στα χέρια ο συνήγορός του και εκείνος να μπορούν να συνοηθούν, να διαμορφώσουν κοινή υπερασπιστική θέση. Επαρκής χρόνος προετοιμασίας. Ο συνήγορος να είναι ο συνήγορος της επιλογής του και να έχει τη δυνατότητα να συνοηθεί. Τίποτα από αυτά δεν ίσχυσαν και τίποτα από αυτά, τουλάχιστον ο πρόεδρος του δικαστηρίου δεν είπε ότι ψεύδεται ο Νίκος Μπελογιάννης και δεν είναι έτσι τα γεγονότα, αλλά είναι κάπως αλλιώς. Είναι αξιοσημείωτο επίσης να δούμε, γιατί και για μας έχει μια ιδιαίτερη σημασία, αν επετέλεσαν την ιστορική τους αποστολή κατά τρόπο αποτελεσματικό οι συνάδελφοι εκείνης της εποχής. Επιλέγω την
τμήμα της αγόρευσης του συναδέλφου μας, του Σταύρου του Καναλόπουλου, τον οποίον είχα την μεγάλη τιμή να γνωρίσω, που υπερασπιζόμενος, κατηγορούμενος στην ίδια δίκη, κάνει τις ακόλουθες παρατηρήσεις. Δεν θα ασχοληθώ με το ανύπαρκτο υλικό της υποθέσεως. Θα ήταν και ντροπή να συζητήσω εάν ήταν κομματικό ραντεβού μια συνάντηση στη Σμανιάτη ή στο κεντρικότερο μέρος των Αθηνών, στην Οδό Πατησίων, μέρα μεσημέρι με την Ιωαννίδου ή με οποιονδήποτε άλλο συγκατηγορούμενό της. Είναι να γελάει κανείς, με συγχωρείτε, με αυτά τα κομματικά ραντεβού. Συναντάσεις στην Οδό Πατησίων, κομματικό ραντεβού σου λένε. Συναντάσεις του Ψηρή, κομματικό ραντεβού. Συναντάσεις του Μαλάμου, κομματικό ραντεβού. Συναντάσαι ημέρα, κομματικό ραντεβού. Συναντάσαι βράδυ, κομματικό ραντεβού. Συναντάσαι για λίγο, κομματικό ραντεβού. Συναντάσαι για πολύ, πάλι κομματικό ραντεβού. Μόνο η συνάντηση με εθνικόφρονα πιστεύεται ότι δεν είναι ύποπτη. Αυτό είναι το μεταπελευθερωτικό δράμα των Ελλήνων που διέπραξαν το τρομερό έγκλημα να χτυπήσουν και να μην προσκυνήσουν το βάρβαρο καρακτητή, κύριε Εξτατοδίκε. Γι' αυτό είναι κατηγορούμενοι η Ιωαννίδου, η Μανιάτη, ο Δρομάζος, ο Κανελόπουλος, ο Παδάρας και οι άλλοι. Ο Δρομάζος έστελνε στο βουνό αντάρτες στην κατοχή, γράφει η χωροφυλακή. Μέγας προδότης, Βούλγαρος. Η Μανιάτη, αντί να πουλάει το κορμί της στους Γερμανούς φασίστες, έκανε απεργίες για να εξασφαλίσει το κουρκούτι της κατοχής. Βουλγάρα κι αυτή. Η Ιωαννίδου διέθεσε την πολύμορφη μόρφωσή της για το διώξιμο του επιδρομέα, αψηφώντας και Χαϊδάρη και θυσιαστήριο της Κεσαριανής. Μεγάλοι εγκληματίες. Αντί να τιμηθούν όσοι έγραψαν το εισάξιο του αλβανικού έπους της εθνικής αντιστάσεως, το πανελλήνιο έπος, ύβρις, ηρωνίες και διωγμή. Για αυτούς δεν υπάρχει μοίρα κάτω από τον ήλιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.